Ναι. Να, έλα ρε Λεού. Έλα Σοφιά. Αλλά κάνει κάτι ξαπλώστρα μου θα πει έρχεσαι μέσα σου. Έλα, έλα. Όχι εσύ μην έρχεσαι. Γεια! Ρίξε με, ρίξε με. Έλα, έκανα. Κοίτα χαμόγελο. Έλα Ορέστη. Όχι, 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 όχι. Έλα Κατ, έλα. Καταρίνα πάτη, Καταρίνα πάτη. Είσαι δεά. Είσαι δεά όπως και να έχει. Καλά. Πούντος, πούντος. Έλα Τόλι. Εγώ θα ανέβω εδώ πάνω.